στρατήγησες, οι πυρενάδες στολίζουν την ύφη και περιμένουν να έρθει ο γαμπρός και η παρέα τους για να πάνε όλοι μαζί σύμφωνα με το ρυθμό στην εκκλησιά. Ο πρωτοπράτημος φοράει τα παπούτσια της νύφης και δίνει τις ευχές. Να ζήσουν καλά στέφανα. Δεν φοράει το παπούτσι, πρέπει να γεράσει ο πράτημος. Τώρα φοράει το παπούτσιο. Μόλις πούν τα παπούτσια της κύβης, ο πρωτοπράτημος εισπράττει κάπως στις φάπες. Τώρα τα βρακίτια παίρνουν την νύφη και πάνε στην εκκλησιά για στέφανα. Η νύφη χαιρετά τη μάνα και τον πατέρα και εκείνη την δίνει της ευχής την ευχή της και θα πιει ένα ποτήρι κρασί. Το κρασί αυτό η νύφη το πετά προς τα πίσω. Και την ίδια ο πατέρας το αποφωνίζει την κόρη. Γερνά την νύφη και η νύφη του ρίχνει πετσέτα στην πλάτη.
Το ίδιο και την πεθερά. Υποτίθεται ότι έγιναν τα στέφανα και η γαμήλια εκπομπή αναφορεί για το σπίτι του γαμπρού, όπου θα ακολουθήσει ένα παραδοσιακό ακροπαράδοτο ελληνικό γλέντι.